Hi there! Σήμερα θα μιλήσουμε για την πιστοποίηση IELTS. Η πιστοποίηση IELTS απευθύνεται σε μαθητές που ενδιαφέρονται για εργασία ή για σπουδές τόσο στην Ελλάδα όσο και για το εξωτερικό. Η διάρκεια της είναι 2 χρόνια, οπότε από τη στιγμή που κάποιος θα πάρει την πιστοποίηση θα πρέπει να τη χρησιμοποιήσει άμεσα. Αποτελείται από 4 parts, reading, listening, writing and speaking, και όλα τα parts συμψηφίζονται μεταξύ τους στη βαθμολογία. Η βαθμολογία είναι από το 1 μέχρι το 9 και ανάλογα πώς γράφει κάποιος παίρνει την αντίστοιχη βαθμολογία, δηλαδή για παράδειγμα 5,5 ή 6. Συνήθως απαιτείται η βαθμολογία να είναι από 6 και πάνω για να μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο αντίστοιχο ακαδημαϊκό ίδρυμα ή σε κάποια εργασία και πιστοποιεί έτσι σε αυτό το επίπεδο κάποια γνώση επίπεδου advanced. Το επίπεδο του μαθητή για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στην εξέταση θα πρέπει να είναι από lower και πάνω. Έχεις κι άλλες απορίες για το IELTS? Γράψε μου στα σχόλια. See you soon, bye!